Μια νέα τεχνολογία έφτασε στην Κύπρο για να μας γίνει συνήθεια. Κάποια στιγμή στο γραφείο θέλουμε να φάμε ή να πιούμε κάτι. Το ίδιο και η οικογένεια το βράδυ στο σπίτι. Ή η παρέα που έχει μαζευτεί να δει το μάτς. Μια νέα υπηρεσία για online παραγγελίες, το deliveryman.com.cy, φέρνει κοντά σας φαγητό ή ποτό με μια απλή διαδικασία χωρίς τηλεφώνημα. Σημειώνεις τη διεύθυνσή σου και αμέσως εμφανίζονται τα καταστήματα που κάνουν delivery. Επιλέγεις κατάστημα και ανοίγεις το μενού. Βάζεις την παραγγελία σου προσθέτοντας ή αφαιρώντας υλικά με κάθε λεπτομέρεια, μέχρι και σώζουμα μπορείς να παραγγείλεις τα σουβλάκια σου. Ολοκληρώνεις την παραγγελία σου, την στέλνεις ηλεκτρονικά και αμέσως το κατάστημα αποστέλει SMS και email αποδοχής. Τόσο απλά. Στο γραφείο, στο σπίτι, κάθε ώρα, το delivery είναι απλό, γρήγορο, γεμάτο επιλογές και πολλές προσφορές. Τώρα παραγγέλνουμε τον καφέ ή το φαγητό μας online. deliveryman.com.cy. Εσύ ακόμα τηλεφωνάς?